Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Είναι οι σημαντικότερες ειδήσεις έως αυτή την ώρα. Τραγικό θάνατο βρήκαν δύο αστυνομικοί καθώς βρισκόταν εν ώρα υπηρεσίας. Η αστυνομία ψάχνει πρώην αξιωματικό του στρατού, του οποίου τα ίχνη έχουν εξαφανιστεί. Ακόμα μια δολοφονία σημειώθηκε σήμερα αργά τα ξημερώματα. Το θύμα έχει δεχτεί πυροβολισμού στο στήθος, ενώ δεν έχουν διευκρινιστεί τα αίτια της ενέργειας. Κανένα ίχνος από το δράστη. Πονοκέφαλος στην αστυνομία. Σου είπα δεν ενδιαφέρομαι. Δηλαδή τι άλλο πρέπει να κάνω? Δεν θέλω να κάνω καμία προσπάθεια. Ο άνθρωπος είναι παράφρον. Να σου πω, κλείσε. Θα σε πάρω μετά. Έχουμε δολοφονία. Ενημερώθηκα πως θα έρθεις. Νόμιζα πως θα ήσουν σε ρομαντικό Σαββατοκύριακο. Ήμουν. Μέχρι που έφυγα. Κατάλαβα. Άννα, το ξέρεις πως δεν πρόκειται να κάνεις τίποτα στη ζωή σου, έτσι? Ποιος είναι το θύμα? Έλα στην κουβέντα. Ενδιαφέρον. Που στην παραλία! Ήμουν νεκρός στην παραλία! Και ανασχήθηκα στην παραλία! Ήμουν νεκρός! Προκαλεί νεαρή αστυνομικός. Φαίνεται να συμμετάσχει σε ροζ κουραζιέρα γνωστού ολιγάρχη. Μοναχικός. Πολύ αγαπητός στη γειτονιά. Εργαζόταν κυρίως τα βράδια. Πρόσεξε κανείς κάτι τελευταία, κάποια παράνομη δραστηριότητα? Τίποτα. Οι γείτονες κάνουν λόγο για έναν πολύ ευγενικό άνθρωπο. Πήγαινε στη δουλειά, γύριζε σπίτι, δεν ενοχλούσε κανένα. Και τα έζησε τις γάτες της γειτονιάς. Άρα τι συμπέρασμα βγάζουμε? Δεν βγάζουμε. Δέχτηκε 2 σφαίρες. Ο δράστης έκανε πραγματικά πολύ καλή δουλειά. Δεν άφησε ούτε ίχνος. Επαγγελματίας. Πήγαινε να το ελέγξεις. Εντάξει. Πες να ήταν ξεκαθάρισμα λογαριασμών. Ας δούμε τι έχει να πει και ο ιατροδικαστής.